υποχρεωμένος που μια τέτοια μέρα, ωραία για να την ξοδέψετε με τις οικογένειές σας, με τους φίλους σας, με τους κουμπάρους σας, με τους γείτονές σας, τους αφήσατε για να έρθετε εδώ σε αυτήν την όμορφη γωνιά της Ηλιούπολης με αυτή την όμορφη θέα. Πολλοί με κατηγορούν ότι είμαι ο βουλευτής, ο βλαχοδήμαρχος και όχι ο βουλευτής για τα μεγάλα και τα θεωρητικά. Θα συνεχίσω να είμαι ο βουλευτής της κάθε γειτονιάς και θα ασχολούμαι με την τοπική αυτοδιοίκηση, την Πετάλωσο, την Αργόσιτρα